Σήμερα θα πούμε για δύο πλατφόρμες των προϊόντων μας, για Auril και για τα προϊόντα For Home. Στην αρχή θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι πολλά από τα προϊόντα για τα οποία θα πούμε σήμερα βρίσκονται στα special μας, στο πρώτο φυλάδιο, τώρα νομίζω το βλέπετε, στο πρώτο φυλάδιο που ισχύει μέχρι αύριο μόνο και στο δεύτερο που θα δείτε από Δευτέρα. Ήθελα να σας πω ακόμα ότι δεν θα πω για όλες τις λεπτομέρειες για τα προϊόντα, γιατί λόγω του χρόνου, γιατί οι πληροφορίες είναι τόσο πολλές που δεν γίνεται να πω για όλη την πλατφόρμα με λεπτομέρειες σε μία ώρα μόνο, αλλά πολύ σύντομα θα έχουμε κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Είναι σαν εγχειρίδιο για κάθε πλατφόρμα προϊόντων. Νομίζω από τέλος Φεβρουαρίου θα έχετε τέτοια βιβλία για όλα τα προϊόντα. Θα είναι διαθέσιμα στην ιστοσελίδα μας και όποιος θέλει μπορεί να το κατεβάσει. Εγώ το έχω εκτυπώσει, οπότε βλέπετε τι έχει μέσα. Για κάθε προϊόν έχει όλες τις λεπτομέρειες, τι περιέχει, από πού είναι, για όλα τα συστατικά, όλες τις πληροφορίες που είναι ενδιαφέροντες. Και για το For Home έκανα το ίδιο. Οπότε πιστεύω ότι κάτι τέτοιο θα σας βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις πώς χρησιμοποιούμε κάποια προϊόντα. Κάποια πράγματα δεν ξέρουμε ήδη, πρέπει να τα μάθουμε. Οπότε τέτοια βιβλία θα έχουν τα πάντα μέσα. Εντάξει, οπότε ξεκινάμε από Auril. Η Auril είναι η λιγότερο ίσως γνωστή πλατφόρμα των προϊόντων μας, αλλά η πιο πολυτελής. Δεν πρέπει να ρωτήσω αν πίνετε τον καφέ, γιατί ξέρω ότι σχεδόν όλοι στην Ελλάδα και στην Κύπρο πίνουν τον καφέ τους κάθε μέρα. Αλλά για ποιο λόγο πίνετε τον καφέ σας? Οι τρεις πιο γνωστοί, πιο κοινοί λόγοι είναι αυτοί. Για να αποκτήσετε την ενέργεια, είναι κάτι που κάνουμε όλοι, χρειαζόμαστε όλοι και ο καφές είναι πιο υγιεινός από τα φάρμακα ή από Red Bull ή άλλες ουσίες. Για κοινωνικούς λόγους και για χαλάρωση. Αυτό που με εξέπληξε ήταν ότι η γεύση ήταν τέταρτη στη λίστα. Το συμπέρασμα είναι ότι ο καφές αποτελεί εργαλείο ή δικαιολογία. Πόσες φορές όταν θέλουμε να μιλήσουμε για κάτι, κανονίζουμε να πάμε για καφέ. Κάποια ενδιαφέροντα γεγονότα, παραδείγματος χάρη ότι 400 δισεκατομμύρια φλιτζάνια καφέ καταναλώνται σε όλο τον κόσμο κάθε χρόνο και αυτός ο αριθμός αυξάνεται συνεχώς. Ότι η πρώτη καφετέρια άνοιξε στη Βιέννη, ότι για να φτιάξουμε εσπρέσο χρειαζόμαστε 42 κόκκους καφέ. Αυτές οι στατιστικές που βλέπετε είναι για την Ελλάδα. Για την Κύπρο ήταν πιο δύσκολο να βρω κάποια νούμερα. Αυτά που βρήκα ήταν ότι η κατανάλωση ανά άτομο κάθε χρόνο στην Ελλάδα είναι 5,5 κιλά. Η Ελλάδα είναι 15η χώρα στον κόσμο σε αυτές τις στατιστικές. Οπότε, όταν σκεφτόμαστε πόσους κατοίκους έχει, είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Στην Κύπρο η κατανάλωση ανά άτομο είναι σχεδόν 5 κιλά κάθε χρόνο. Οπότε το νούμερο είναι παρόμοιο.
Τέτοια γεγονότα είναι πολύ χρήσιμα όταν θέλουμε να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας, τη συζήτηση για το θέμα του καφέ ή του τσάιου το ίδιο. Γι' αυτό είναι καλό να ξέρουμε 2-3 πράγματα, έτσι για να κάνουμε τα πράγματα πιο εύκολα. Αυτό που έχει σημασία για μας είναι ότι οι δύο δημοφιλείς ποικιλίες του καφέ είναι αράμπικα και ρομπούστα. Το 70% των ανθρώπων πίνουν καφέ αράμπικα. Είναι ελαφρύς, αρωματικός, βαθιά και ισορροπημένη γεύση, δεν είναι πικρή και το 30% προτιμούν ρομπούστα. Είναι πιο πικρή στη γεύση, αλλά περιέχει 2 φορές περισσότερη καφεΐνη. Είναι καθαρά προσωπική υπόθεση ποιον καφέ προτιμάμε και πώς το φτιάχνουμε. Οι καφέδες Αουρίλ προέρχονται πάντα από επιλεγμένες καλλιέργειες από διαφορετικές χώρες. Λόγω του ότι ο καφές αποτελεί πάθος του Άρτουρ Στραβίνσκι, τον ιδιοκτήτη της FM Group World, είναι ζήτημα τιμής η ποιότητά του. Αυτό που έχει σημασία όταν σκεφτόμαστε για γεύση του καφέ είναι τα επίπεδα καβουρδίσματος του καφέ. Γενικά, όσο μεγαλύτερη διαδικασία, ο καφές περιέχει λιγότερο καφεΐνη και ευεργετικές ουσίες, αλλά η γεύση είναι καλύτερη. Το πρώτο επίπεδο είναι ο πράσινος καφές, καθόλου καβουρδισμένος, πολύ ξινή στην γεύση, αλλά έχει πολύ υψηλή περιεκτικότητα καφεΐνης και αντιοξυδοτικών. Το δεύτερο επίπεδο, ελαφρύ καβουρδίσμα, cinnamon roast. Η επιφάνεια του καφέ είναι καφέ. Η γεύση ελαφρύ ξινή, να το πούμε έτσι. Μετά έχουμε μέτριο καβουρδίσμα, American roast. Μοιάζει πολύ με το προηγούμενο, είναι λίγο γλυκό στη γεύση. Έντονο καβουρδίσμα, high roast, ελαφρώς λιπαρή επιφάνεια, βαθύ καφέ χρώμα, ο καφές έχει ελαφρώς πικρή γεύση. Και διπλό καβουρδίσμα, espresso roast. Σχεδόν μαύρη κόκκι με λιπαρή επιφάνεια, χωρίς ξινή γεύση, αλλά με χαμηλή περιεκτικότητα καφεΐνης. Έχει χαρακτηριστικό καπνιστό άρωμα και πικρή γεύση. Στην ποικιλία Αουρίλ θα βρούμε σίγουρα το πρώτο, τον πράσινο καφέ, και τα άλλα. Νομίζω έχουμε όλα. Νομίζω μόνο το cinnamon roast δεν υπάρχει. Η ποικιλία μας περιέχει 13 καφέδες, 3 φυσικούς, τον πράσινο καφέ Excellence, το κλασικό, και στους κόκκους και αλεσμένο και εσπρέσο. 6 αρωματικοί καφέδες, χωρίς γεύση. Εντάξει, έχουν γεύση του καφέ βεβαίως, αλλά τα συμπληρωματικά συστατικά δίνουν μόνο το άρωμα, όχι γεύση. Irish cream, βανίλια, κεράσι, σκανδιναβικά φρούτα, φουντούκι, σοκολάτα. Και κάτι πολύ ενδιαφέρον, οι βιολειτουργικοί καφέδες μας. Energy Focus, Antioxidant και Metabolis. Θα δούμε όλα τα προϊόντα. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας δώσω πρέπει να διαβάσω κάτι, γιατί πρέπει να ξέρετε τι είναι ελεύθερες ρίζες και αντιοξυδοτικά, γιατί πολλές φορές αναφέρομαι σε αυτά. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς το ξέρουν, απλά
για να είμαι σαφής. Ελεύθερες ρίζες είναι ουσίες πολύ επιθετικές προς τα κύτταρα του οργανισμού μας και μπορούν να προκαλέσουν πρόωρη γύρανση και σοβαρές μεταβολικές ασθένειες. Όταν η φυσιολογική ικανότητα του οργανισμού μας να τις εξουδετερώσει δεν υπάρχει. Σε αυτό το σημείο γίνονται αναγκαία τα αντιοξυδοτικά συμπληρώματα διατροφής, τα οποία περιέχουν ισχυρές αντιοξυδοτικές ουσίες με την ικανότητα να εξουδετερώνουν τις ελεύθερες ρίζες. Και τι είναι τα αντιοξυδοτικά? Είναι ουσίες που δρούν με τέτοιο τρόπο ώστε να δεσμεύουν και να εξουδετερώνουν τις ελεύθερες ρίζες, μετατρέποντας τες σε μη τοξικές, άρα και ακίνδυνες για τον ανθρωπινό οργανισμό. Τέτοιες ουσίες είναι οι βιταμίνες Α, Σ και Ε, τα φλαβονοειδή, το σελήνιο και πολλά άλλα. Για να καταλάβετε τη δράση των αντιοξυδοτικών ουσιών στα κύτταρα του οργανισμού μας, φανταστείτε ένα μήλο, το οποίο όταν το κόβετε και εκτίθεται στον αέρα, μαυρίζει. Αν το περιχύσετε με χυμό από πορτοκάλι, διατηρεί το χρώμα του χάρη στην αντιοξυδοτική δράση της βιταμίνης Σ, που περιέχει ο χυμός. Όλο και περισσότερες έρευνες δείχνουν την ευεργετική δράση των αντιοξυδοτικών ουσιών στο καρδιακό σύστημα, στην νόσο Αλτσχάιμερ, σε διάφορες μορφές καρκίνου και άλλες παθολογικές καταστάσεις. Ο πράσινος καφές είναι σαν βόμβα αντιοξυδοτικών ουσιών, γι' αυτό ξεκινάμε από αυτόν. Είναι βιολογικό προϊόν, προέρχεται από οργανικές καλλιέργειες στο Περού. Η συλλογή του γίνεται με χέρι. Είναι φυσικός πράσινος καφές, 100% αράμπικα. Στο κουτάκι θα βρείτε 20 σακουλάκια, αλλά κάθε σακουλάκι μπορείτε να χρησιμοποιείτε 3 με 4 φορές. Μας προστατεύει από όλες τις επιβλαβείς επιδράσεις του περιβάλλοντος. Το στρες διαθέτει αντιγυρεντικές και κυρίως αντικαρκινικές ιδιότητες. Χλωροϊνικό οξύ είναι, νομίζω, το πιο ισχυρό αντιοξυδοτικό που υπάρχει μέχρι τώρα. Το μειονέκτημα, αυτό που δεν μ' αρέσει σε αυτό το καφέ είναι η γεύση του. Για μένα είναι, εντάξει, είναι πολύ ξινή η γεύση και σε κάποιους αρέσει. Για μένα, να σας πω την αλήθεια, είναι απέσια. Σίγουρα δεν πρόκειται για είδος καφέ που πίνουμε για ευχαρίστηση. Τον πίνουμε αντί για διατροφικό προϊόν, καθώς δημιουργεί μια προστατευτική ασπίδα. Στην Ελλάδα το φέραμε μαζί με τα τσάια, που μου αρέσουν πάρα πολύ. Και άκουσα ότι είναι πολύ αποτελεσματικός όταν κάποιος θέλει να χάσει κιλά. Αυτό το θέμα δεν με ενδιέφερε ποτέ. Γι' αυτό το αγνόησα εντελώς αυτό το προϊόν. Και το δοκίμασα πριν από 2 μήνες, να είμαι ειλικρινής. Αλλά από τότε προσπαθώ να το πίνω τουλάχιστον 3-4 φορές την εβδομάδα, γιατί έμαθα πόσα αντιοξυδοτικά περιέχει. Και με ρώτησαν πώς το πίνω, που καταφέρνω να το πιω 3 φορές την εβδομάδα.
Και εγώ βρήκα το δικό μου τρόπο, το οποίο κρύο με λίγο λεμόνι και λίγο δυόσμο. Και δεν είναι κακό. Excellence. 100% αραβικά. Προέρχεται από την Αιθιοπία, από που προέρχονται οι καλύτεροι καφέδες του κόσμου. Έχει αριστοκρατική γεύση, γι' αυτό, σύμφωνα με τους ειδικούς, δεν πρέπει να προσθέτουμε γάλα ή ζάχαρη, αλλά όπως είπαμε πριν, πείτε τον καφέ σας όπως θέλετε. Πριν τον Αουρίλ έπινα τον καφέ μου με γάλα και ζάχαρη, γιατί πίστευα ότι έτσι είναι πιο ελαφρύ για το στομάχι μου και ότι η ζάχαρη μου δίνει ενέργεια. Αργότερα, όταν έμαθα από τους ειδικούς για τον Αουρίλ και για τον καφέ γενικά, άλλαξα τις συνήθειες μου. Εσπρέσο. Προέρχεται από Βραζιλία και Κολομβία και ρομπούστα στο μείγμα μας προέρχεται από Ινδονησία. Διαθέτει πολύ δυνατή γεύση με νότες από φουντούκι, σοκολάτα και καπνιστό άρωμα. Αποτελεί βάση πολλών συνταγών, οπότε καλό είναι να τον έχουμε πάντα στο σπίτι. Οι δύο λειτουργικοί καφέδες μας. Ποιος νοιάζεται για την υγεία του? Όλοι. Πότε ήταν η τελευταία φορά που επισκεφτήκατε γιατρό? Δεν θυμάμαι. Δεν απαντάω. Σίγουρα πρέπει να αναπληρώνουμε κάποια στοιχεία, καθώς η ποσότητα του φαγητού γίνεται όλο ένα και χειρότερη. Ζούμε σε άγχος, σε ένα μολυσμένο περιβάλλον κλπ. Οι Ιαπωνέζοι είχαν πολύ ωραία ιδέα να προστίθενται βιταμίνες και μικροσυστατικά στο φαγητό για να παραδίδεται με φυσικό και εύκολο τρόπο, χωρίς να χρειάζεται να θυμόμαστε να παίρνουμε χάπια. Τα βιολειτουργικά τροφίμα παραμένουν κάτι καινούριο στην αγορά, γι' αυτό αξίζει να εκμεταλλευτούμε το γεγονός ότι είμαστε ήδη ένα βήμα μπροστά στην αγορά και προσφέρουμε κάτι μοναδικό. Το μεγάλο πλεονέκτημα, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι για να δημιουργήσουμε βιολειτουργικά τρόφιμα χρειάζεται να κάνουμε πολλές έρευνες, ελέγχους κλπ. Υπάρχει απόλυτος έλεγχος και χάρη σε αυτό υπάρχει ασφάλεια. Αν πρόκειται για συμπληρώματα διατροφής, πολύ συχνά δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι τι έχουν μέσα και πώς επηρεάζουν την υγεία μας. Γι' αυτό το λόγο, στη συλλογή της FM θα βρείτε 4 βιολειτουργικούς καφέδες που δεν είναι μόνο γευστικοί, έχουν γεύση φυσικού καφέ, καθώς τα βιοένεργα συστατικά δεν μεταβάλλουν τη γεύση του καφέ, αλλά υποστηρίζουν και κάποιες διεργασίες του οργανισμού μας. Πραγματικά προτείνω να διαβάσετε το βιβλίο προϊόντων και το φυλάδιο που έχουν ετοιμάσει Έλληνες ειδικοί στον χώρο, έτσι ώστε να μάθετε τα πάντα για τα προϊόντα Αουρίλ. Η ευεργετική δράση των βιολειτουργικών καφέδων έχει αποδειχθεί επιστημονικά. Από την διδάκτορ του Πανεπιστήμιου Life Sciences της Βαρσοβίας, Μόνικα Χόφμαν, και έχουμε διαθέσιμες όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Εντάξει, τι καφέδες έχουν? Energy. 97% είναι ο φυσικός καφές, που περιέχει ακόμα 2% ταυρίνη και 1% γουαρανά και
κάποια βιταμίνη Β. Είναι ιδανικός καφές για δραστήρια άτομα που αθλούνται, δουλεύουν σκληρά ή σε νυχτερινές βάρδιες ή δεν ακολουθούν σταθερούς ρυθμούς ζωής. Ο καφές Focus, που περιέχει μαγνήσιο και γουαρανά και πάλι βιταμίνη Β, είναι ιδανικός για μαθητές, για όσους θέλουν να βελτιώσουν την αντίληψη, τη συγκέντρωση, τη μνήμη τους ή για όσους πάσχουν από χρόνιο στρες. Εγώ το πίνω κάθε μέρα. Antioxidant. Όπως βλέπετε, περιέχει πολύ ισχυρά αντιοξυδατικά, τα οποία δίνουν όθηση στο ανοσοποιητικό μας σύστημα και προστατεύουν το DNA μας από βλάβες. Συνιστάται για αυτούς που φροντίζουν την υγεία τους και όσους δεν έχουν σωστές διατροφικές συνήθειες ή για τους καπνιστές. Ο καλύτερος καφές της πώλησης μας είναι ο καφές Metabolic. Ιδανικός για όσους θέλουν να χάσουν κιλά. Επιταχύνει τον μεταβολισμό και τη διαδικασία καύσης του λίπους, μειώνει την όρεξη, καθώς επίσης αποτρέπει την ανάπτυξη του λιπόδους ιστού. Και από τι ξέρω, από τι ακούω από τους πελάτες μας, έχει πραγματικά φανταστικά αποτελέσματα. Οι αρωματικοί καφέδες είναι ό,τι καλύτερο μπορείτε να σερβίρετε στους πελάτες σας ή στους καλεσμένους σας. Πάντα είναι συνδυασμός αράμπικα και ρομπούστα και αυτό είναι σημαντικό ότι περιέχουν φυσικές αρωματικές ουσίες. Πώς να ετοιμάσετε ένα τέλειο φλιτζάνι καφέ. Σίγουρα θα χρειαστείτε προϊόν ποιότητας, δηλαδή προϊόν ταουρί, νερό στους 95 βαθμούς, 10 μέχρι 15 γραμμάρια καφέ για ένα φλιτζάνι, δηλαδή 250 ml νερό. Πώς να φτιάξετε τον τέλειο καφέ? Πειραματιστείτε, και ανακαλύψτε τον δικό σας τρόπο και τη γεύση που σας αρέσει. Δεν υπάρχει συγκεκριμένος σωστός τρόπος προετοιμασίας. Ο καθένας πίνει τον καφέ του όπως του αρέσει. Εγώ θα σας δείξω δύο τρόπους. Εντάξει, θα σας πω για τους δύο τρόπους. Δεν μπορώ να σας δείξω δυστυχώς. Πώς το φτιάχνουμε πολύ εύκολα στο σπίτι μας όταν είμαστε μόνοι μας. Ο πρώτος τρόπος, η καφετιέρα Μόκα. Είναι απλή, πρόσιτη στην τιμή, νομίζω περισσότεροι από εσάς ξέρουν. Και στην καφετιέρα French Press. Το French Press είναι κάτι, εντάξει, θα το πω ξανά, είναι κάτι πολύ απλό. Είναι πολύ μεγάλη καφετιέρα, περιέχει μέχρι 4 φλιτζάνια καφέ. Για κάθε φλιτζάνι χρειαζόμαστε 10 μέχρι 15 γραμμάρια καφέ, δηλαδή τον καφέ μας βάζουμε πρώτα στη καφετιέρα, βράζουμε νερό και περιμένουμε για περίπου 20 δευτερόλεπτα για να φτάσει στους 95 βαθμούς, γιατί αυτή η θερμοκρασία είναι ιδανική για τον καφέ. Ρίχνουμε 250 ml νερού
και περιμένουμε περίπου 3-4 λεπτά. Μετά πιέζουμε αργά και σταθερά και περιχύνουμε μέσα στο φλιτζάνι αμέσως μετά τον καφέ μας. Εντάξει. Αλλά η συλλογή Auril διαθέτει ακόμα περισσότερα πολυτελή προϊόντα, τα διάφορα είδη τσάιου. Τι είναι το τσάι? Ουσιαστικά όλα τα τσάια προέρχονται από το ίδιο φυτό, την Camellia sinensis. Οπότε, για ποιο λόγο υπάρχουν είδη τσάιου? Μαύρο, πράσινο, κόκκινο, λευκό, μπλε, γκρέι. Το καθοριστικό ρόλο παίζουν ο τρόπος καλλιέργειας και η διαδικασία διήλυσης. Πώς είναι η διαδικασία? Το πρώτο στάδιο, συγκομιδή, όλα τα τσάια μας συλλέγονται με το χέρι. Για το λευκό τσάι χρησιμοποιούμε μόνο μπουμπούκια και τα πιο νέα φύλλα, για τα άλλα είδη κανονικά φύλλα. Μαρασμός αποτρέπει οποιαδήποτε υγρασία και μπορεί να γίνει στον ήλιο σε εσωτερικό χώρο με ελαφριά θέρμανση. Ζούλιγμα αφορά το σπάσιμο όλων των κυταρικών μεμβράνων, ώστε να επιτρέπει η διαδικασία οξύδωσης. Μετά ζύμωση, όσο περισσότερο διαρκεί η επεξεργασία, τόσο πιο σκούρο γίνεται το τσάι. Για να κάνουμε το κόκκινο τσάι, το δικό μας τσάι περιμένει και 2 χρόνια. Οπότε είναι κάτι που με εξέπληξε. Πώς κάνουν την ζύμωση? Υπάρχουν πολλές παραλλαγές. Μετά έχουμε ξύρανση, που επενεργοποιεί τα ένζημα που προκαλούν οξύδωση. Τύλιγμα τροποποιεί τη γεύση, σπάζοντας τα τυχώματα των κυτάρων, απελευθερώνει την ουσία του τσαϊού και δημιουργεί ξεχωριστή μόρφο που ξετυλίγεται στο νερό. Και το τελευταίο στάδιο, αποξήρανση, είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάντα γίνεται υπό παρακολούθηση, γιατί αν δεν γίνει σωστά, μπορεί να αλλοιώσει το τελικό προϊόν. Το τσάι Auril προέρχεται από επιλεγμένες καλλιέργειες στην Κίνα και στη Σρι Λάνκα και διαθέτουν πάντα άριστη ποιότητα. Λευκό τσάι, που περιέχει ροδοπέταλα, βιταμίνες Α, Ε και Σ και πολυφενόλες. Μόνο τα μπουμπούκια και τα πιο νέα φύλλα χρησιμοποιούνται για αυτό το τσάι και μπορούν να συλλεχθούν μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα κάθε χρόνο, γεγονός που το καθιστά πιο ακριβό. Είναι το τσάι που απαιτεί τη λιγότερη επεξεργασία, συλλέγεται και μαραίνεται ελαφρώς στον ήλιο. Είναι πολύ κομψό και απαλό, με διακριτικές νότες φρούτων και λουλουδιών. Είναι το καλύτερο για να μείνετε για πάντα νέοι. Θα το δούμε αυτό. Ένα φλιτζάνι λευκού τσαϊού διαθέτει 12 φορές περισσότερα αντιοξυδοτικά από έναν φρέσκο χυμό πορτοκάλι. Είναι εξαιρετικά πλούσιο σε βιταμίνη Σ. Παρόλο που φαίνεται σχεδόν σαν νερό, περιέχει καφεΐνη, γι' αυτό μην το δίνετε στα παιδιά. Δίνει επιπλέον ενέργεια, βοηθάει στη συγκέντρωση, χαλάρωση και είναι ιδανικό για τους καλοκαιρινούς μήνες. Το πράσινο τσάι είναι το πιο δημοφιλές, άγρια γεύση εσπιριδοειδών, γεμάτη φρεσκάδα.
Το όνομα gunpowder προέρχεται από το σχήμα των φύλων, μικρές μπαλίτσες που ανοίγουν μετά στο νερό. Είναι ιδανικό για αποτοξίνωση. Είναι πολύ υγιεινό, τέλειο, πώς να το πω, τέλειο για ανάρρωση μετά από κάποιο μεγάλο πάρτι με αλκοόλ, ενυδάτωση, συμβάλλει στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας, μειώνει το επίπεδο χολυστερόλης, ιδανικό για όσους καπνίζουν, έχουν κακές διατροφικές συνήθειες ή απλά θέλουν να παραμένουν νέοι και υγιείς. Το κόκκινο λάι οριμάζει όπως το κρασί, διαρκεί ακόμα και 2 χρόνια, γι' αυτό και έχει υγιεινή γεύση. Επιταχύνει τον μεταβολισμό, αποτελεί αληθινό σεντούκι πολύτιμων συστατικών. Συνιστάται ειδικά μετά από ένα βαρύ γεύμα. Διατηρεί τη νεότητά σας και μειώνει το επίπεδο χολυστερόλης. Μαύρο τσάι και το τσάι Earl Grey, γιατί εντάξει, η γεύση τους είναι διαφορετική, αλλά οι ιδιότητες που έχουν είναι περίπου ίδιες. Το μαύρο και το τσάι Earl Grey. Μ' ακούτε? Κάτι γίνεται σήμερα. Οκ, εντάξει, ευχαριστώ. Το τσάι Earl Grey και το μαύρο τσάι έχουν την πιο μικρή περιεκτικότητα αντιοξυδοτικών, αλλά σας ζεσταίνουν, βοηθούν τη σκέψη και τη διάθεση. Η γεύση είναι σίγουρα η πιο ωραία. Το Earl Grey είναι το καλύτερο για τις απογευματινές ώρες μαζί με ένα μπισκοτάκι. Αλλά και το μπλε τσάι είναι το καινούριο μας τσάι και όλοι που το έχουν δοκιμάσει θα σας πούν ότι έχει φανταστική γεύση. Είναι κάτι που δεν περιγράφεται με τα λόγια. Τι είναι μπλε τσάι? Είναι κάτι ανάμεσα το μαύρο και το πράσινο. Η ζύμωση σε αυτού του είδους το τσάι είναι πολύ δύσκολη. Απαιτεί πολύ μεγάλη εμπειρία, γνώση και σωστή εκτίμηση του ακριβούς χρόνου ζύμωσης. Έχει χρώμα μελιού, όχι μπλε. Αυτό που είναι πολύ ενδιαφέρον σε αυτό το προϊόν είναι τα φραγκοστάφυλλα. Φραγκοστάφυλλα γενικά λειτουργούν ως ισχυρά αντιοξυδοτικά. Αυτό το τσάι είναι πάρα πολύ υγιεινό και είναι καλό να το πίνετε και κάθε μέρα. Αλλά πολλοί πελάτες ρωτάνε γιατί τα φραγκοστάφυλλα φαίνονται σαν φρέσκα. Αν είναι αληθινά, ρωτάνε αν μπορούν να τα φάνε. Βεβαίως είναι κανονικά φραγκοστάφυλλα. Η μέθοδος με την οποία έχουν διατηρηθεί λέγεται λιοφυλοποίηση και είναι η πιο ακριβή αλλά και η πιο τέλεια μέθοδος διατήρησης τροφίμων, των μυστικών. Έγκυται στον συνδυασμό της διαδικασίας ξύρανσης και κατάψυξης. Με αυτόν τον τρόπο τα προϊόντα διατηρούν τη φυσική γεύση, το άρωμα, την εμφάνιση και το χρώμα τους, καθώς και τη διατροφική τους αξία. Άλλωστε, δεν περιέχουν συντηρητικά, ενώ το καλοδιαγραμμένο σχήμα και η δομή τους επιτρέπουν την εκ νέου ενυδάτωση του προϊόντος.
Οπότε μόλις βάλετε νερό στο μπλε τσάι, θα δείτε αληθινά φραγκοστάφυλλα. Είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Πώς φτιάχνουμε το τσάι. Για τον καφέ είπαμε ότι ο καθένας το πίνει όπως του αρέσει και το φτιάχνει όπως θέλει. Το μόνο που ήταν πολύ σημαντικό ήταν η θερμοκρασία. Για το τσάι τα πράγματα είναι διαφορετικά. Για να απολαύσετε όλα τα ωφέλη, είναι ολόκληρη τέχνη να φτιάξεις το καλό τσάι. Η θερμοκρασία και ο χρόνος εμβάπτισης παίζουν καθοριστικό ρόλο. Είναι πάρα πολύ σημαντικά, γι' αυτό πάντα διαβάστε τι γράφουμε στο κουτάκι. Το υπερβολικά καυτό νερό ή υπερβολικά μεγάλος χρόνος εμβάπτισης μπορούν να καταστρέψουν τις ευεργετικές του ιδιότητες. Παρακαλείστε πάντα να διαβάζετε πρώτα τις οδηγίες. Το κάνουμε πάντα μόνο με εμβαπτιστήρα τσαϊού. Αν χρησιμοποιήσετε γαλλική καφετιέρα, δηλαδή το French press που κάνει και για καφέ και για τσάι, αν το χρησιμοποιείτε αυτή την καφετιέρα, περιχύστε αμέσως μετά το τσάι στα φλιτζάνια, μην το αφήνετε παραπάνω. Γιατί όπως βλέπετε στη ταμπέλα, κάποια τσάια, το πράσινο ή το μαύρο τσάι, όταν το αφήνετε παραπάνω, ας πούμε για το πράσινο τσάι, όταν το αφήνετε να εμβαπτιστεί για 2-3 λεπτά, σας δίνει ενέργεια. Όταν το αφήνετε για 3 λεπτά ή 4, σας χαλαρώνει. Δηλαδή, έχει εντελώς διαφορετική, κάνει άλλη δουλειά. Και όταν το αφήσετε παραπάνω, δηλαδή για 6-7 λεπτά, δεν πίνετε. Αρχίζει να δημιουργεί κάποιες ουσίες που είναι βλαβερές για τον οργανισμό μας. Γι' αυτό ο χρόνος και θερμοκρασία είναι πάρα πολύ σημαντικές όταν φτιάχνετε το τσάι σας. Ακόμα δεν σας είπα για το τσάι στα σακουλάκια, δηλαδή αυτό που παίρνουμε συνήθως από σούπερ μάρκετ. Αλλά εντάξει, όχι μόνο για την γεύση και καφεΐνη που, εντάξει, όταν φτιάχνετε, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Αυτό που θέλω να πω, που είναι πολύ σημαντικό όταν έχουμε το αληθινό τσάι ποιότητας όπως της Aurin, ότι πρώτα θέλει πολύ χώρο για να έχει όλες τις ευεργετικές ενέργειες. Θέλει χώρο. Τα φύλλα πρέπει να ανοίξουν καλά και μπορείτε να χρησιμοποιείτε την ίδια μερίδα του τσάιου, ας το πω έτσι, μέχρι 7 φορές. Δηλαδή, παίρνετε ένα κουταλάκι τσάιου από το κουτί, βάζετε νερό, το βάζετε στο φλιτζάνι και μπορείτε να κάνετε το ίδιο, με τα ίδια φύλλα πολύ καλό τσάι μέχρι 7 φορές. Για ποιο λόγο να αγοράσει κάποιος τσάι Aurin? Γιατί οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι αγοράζουν προϊόντα καλής ποιότητας, ειδικά αν πρόκειται για φαγητό. Παντού βλέπουμε ότι υπάρχει η τάση για βιολογικά τρόφιμα ή γενικά για φαγητό καλής ποιότητας.
Δεν είναι όπως φαίνεται, γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι και στην Ελλάδα και στην Κύπρο πίνουν τσάι, πίνουν κάθε μέρα. Εντάξει, ξέρω ότι στα μυαλά σας συνδέεται πάρα πολύ με την αρρώστια. Στην αρχή, όταν ήρθα στην Ελλάδα και ζητούσα στην ταβέρνα τσάι μετά το φαγητό, όλοι με ρωτούσαν αν είμαι άρρωστη, αν όλα είναι καλά. Μετά το κατάλαβα ότι πίνετε τσάι μόνο όταν είστε άρρωστοι, αλλά μετά έμαθα ότι υπάρχουν και πολλοί που το πίνουν κάθε μέρα. Γιατί είναι πολύ υγιεινή συνήθεια. Οπότε, εντάξει, αν ας πούμε στην Ελλάδα αυτοί που πίνουν κάθε μέρα είναι 3 εκατομμύρια άνθρωποι. Και αν το 10% από αυτούς ή ακόμα και το 1% ενδιαφερθεί για την καλή ποιότητα, έχετε πολλή δουλειά. Οπότε αφήστε τους να αγοράσουν από εσάς. Πείτε σε όσους μπορείτε για το προϊόν. Οι καταναλωτές αγοράζουν τσάι λόγω μοντέρνας και πολυτελούς συσκευασίας, τέλειας γεύσης, γιατί ναι, αυτό είπα, ότι όλα τα πρόσθετα συστατικά αλλάζουν το τσάι σε μοναδική εμπειρία. Δεν έχει την ίδια γεύση με τα τσάι που έχετε πει μέχρι τώρα. Οι πελάτες αγοράζουν τσάι λόγω φυσικών συστατικών. Στα προϊόντα Auril δεν θα βρείτε καθόλου χημικές ουσίες, μοναδικότητας στην αγορά, γιατί δεν υπάρχουν τέτοια προϊόντα στην αγορά στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Των ολόκληρων φύλων τσάιου, των μούρων στο μπλε τσάι, πάντα βάζουμε τα καλύτερα και τα πιο ακριβά συστατικά. Παίρνουν τσάι και για δώρα, γιατί είναι νέα επωνυμία. Κανείς δεν ξέρει τι είναι Auril ακόμα. Αυτοί που έχουν ακούσει για την FM έχουν ακούσει για τα αρώματα ή για τα καλλιντικά γενικά, όχι για τους καφέδες και τα τσάια. Και εμείς αγαπάμε όλα τα καινούρια πράγματα. Οπότε σίγουρα αυτό είναι μεγάλο πλεονέκτημα. Ναι, υπάρχουν και πολλοί άλλοι λόγοι, αλλά αυτή είναι πιο σημαντική, πιο συχνή. Μικρή άσκηση τώρα. Πολλαπλασιάστε τον αριθμό των πόντων ενός καφέ, δηλαδή ας πούμε 24 ή 34 πόντους, με τον αριθμό των ενεργών συνεργάτων σας και δείτε πόσους πόντους θα λαμβάνετε κάθε μήνα αν τους πείσετε να πιούν καφέ Auril. Γιατί, όπως είπαμε, όλοι πίνετε τον καφέ. Γι' αυτό πιείτε καλό καφέ. Πώς να παρουσιάσω, να συστήσω τη σειρά Auril. Θα χρειαστείτε εμπειρία, βρείτε τον δικό σας τρόπο παρασκευής καφέ, δοκιμάστε μερικές νέες ενδιαφέρουσες συνταγές, πάντα να προσφέρετε Auril στους καλεσμένους σας, να έχετε μαζί το προϊόν στη δουλειά. Δεν ξέρω αν θυμάστε ότι στην αρχή στα ενδιαφέρον γεγονότα είπα ότι 66 των εργαζόμενων το πρώτο πράγμα που κάνει όταν έρχεται στη δουλειά είναι ο καφές. Ή τον παραγγέλνει από έξω ή τον φτιάχνει. Οπότε σίγουρα αν θα πάρετε Auril στη δουλειά θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Γενικά να δίνετε σε όλους τους περισσότερους ανθρώπους μπορείτε για να τον δοκιμάσουν. Πρακτική γνώση. Πώς να το ετοιμάσετε, να το εμβαπτίσετε. Ποια είναι τα πιο συνηθισμένα λάθη. Παραδείγματος χάρη, μια από τα Jasper Stars μου είπε μια ιστορία ότι κατά τη διάρκεια ενός δείπνου που έκανε στο σπίτι της,
Κάποιος τη ρώτησε για ποιο λόγο κόβει πάντα τις άκρες του ψητού. Και εκείνη συνειδητοποίησε ότι δεν ξέρει, γιατί πάντα έκανε έτσι και το κάνει γιατί έτσι έκανε και η μαμά της. Ρώτησε τη μαμά της, αλλά ούτε εκείνη ήξερε. Οπότε ρώτησαν τη γιαγιά και η γιαγιά απάντησε ότι ναι, πάντα το έκανε γιατί είχε μικρό πιάτο και δεν χωρούσε. Πολλές φορές αντιγράφουμε κάποιες συμπεριφορές χωρίς να το σκεφτόμαστε. Γι' αυτό εσείς να είστε ειδικοί σε ό,τι κάνετε. Μην πιέζετε κανέναν να αλλάξει τις συνήθειες του, απλά εκπαιδεύστε τον κόσμο και εκείνοι θα αποφασίσουν μόνοι τους. Και τα ενδιαφέροντα γεγονότα που είπαμε στην αρχή είναι χρήσιμα και αυτά. Οι περισσότεροι από τους πελάτες δεν ενδιαφέρονται για τον τρόπο καλλιέργειας ή για τον τρόπο μεταφοράς. Τους ενδιαφέρει η γεύση. Ο καλύτερος τρόπος να πουλήσετε, να προτείνετε το τσάι μας ή τον καφέ είναι να τον ετοιμάσετε εσείς ήδη. Οι πελάτες αγοράζουν τις όμορφες εικόνες των διαφημιστικών χωρίς να το σκέφτονται. Και το πιο ισχυρό πλεονέκτημα του δικτυακού μάρκετινγκ είναι η άμεση επικοινωνία με τον πελάτη και η επαγγελματική γνώση που διαθέτεται. Αν απλά δίνετε έναν κατάλογο, μάλλον δεν θα βρουν σημαντικές πληροφορίες ή δεν θα πιστέψουν σε αυτά. Αξίζει πραγματικά να ανοίξετε τον κατάλογο μπροστά στον πελάτη σας και να του πείτε τι προτείνετε και ακόμα καλύτερα αφήστε τους να δοκιμάσουν. Δανείστε τους έναν κατάλογο και πείτε τους ότι θα περάσετε να τον πάρετε σε 3-4 μέρες. Σημειώστε οτιδήποτε είναι ενδιαφέρον για κάθε πελάτη για να εστιάσει εκεί την προσοχή σας. Βρείτε μερικές ενδιαφέρουσες συνταγές σύμφωνα με την εποχή και το γούστο σας και δώστε έμπνευση στους πελάτες σας. Είναι μια τέλεια ιδέα να ξέρετε 1-2 εντυπωσιακές συνταγές σαν σπεσιαλιτές σας και να τις ετοιμάσετε για τους πελάτες, για τους καλεσμένους σας. Ανοίξτε μια συσκευασία Auril Irish Cream μπροστά στους καλεσμένους σας. Σίγουρα θα τους εντυπωσιάζει το αποτέλεσμα. Γιατί μόνο η μυρωδιά πουλείται μόνη του. Κάποιος στην Κύπρο τελευταία μου πρότεινε να αναμίξω βανίλια με φουντούκι. Είμαι αλλεργική στο φουντούκι, αυτό δεν το έχω δοκιμάσει. Αλλά το είπα σε κάποια άτομα εδώ στην Ελλάδα και με πήραν τηλέφωνο μετά και λένε ότι είναι κάτι φανταστικό. Γενικά είναι κάτι πάρα πολύ καλό να πειραματίζεται κανείς, να παίζει με τα προϊόντα αυτά. Ο καφές και το τσάι είναι προϊόντα που πωλούνται καλύτερα μέσω παρουσίασης στο σπίτι. Γι' αυτό ετοιμάστε μερικά μικρά πάρτι. Έρχονται απόκριες, γενικά η εποχή είναι πολύ καλή. Τα περισσότερα παράπονα προέρχονται από τη λανθασμένη χρήση του προϊόντος. Συγκρίνετε τη γεύση του καφέ όταν ρίχνετε βρασμένο νερό και νερό στους 95 βαθμούς. Μικρή διαφορά, αλλά η γεύση είναι διαφορετική. Ή έστω ότι είχατε ένα ατύχημα και η καφετιέρα μόκα εξεράγει. Υπήρχε πάρα πολύ νερό, πάλι λανθασμένη χρήση. Πάντα να ενημερώνετε τον πελάτη πώς να χρησιμοποιεί ένα προϊόν σωστά. Να του υποδεικνύετε πάντα τις οδηγίες χρήσης
και να μην θεωρείτε ποτέ ότι ο Άτης θα τις διαβάσει μόνος του. Ναι, αυτά είναι τα πιο σημαντικά πράγματα. Ελπίζω θα δοκιμάσετε τα προϊόντα Auril και θα γίνουν, ναι, και θα γίνουν μαγεία για εσάς. Εντάξει, αυτά για Auril. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις? Περίπου σε 2 εβδομάδες θα έχουμε το βιβλίο προϊόντων. Που θα απαντήσει σε όλες τις ερωτήσεις. Οπότε, σίγουρα να σας προτείνω αυτό. Και τώρα πάμε στα προϊόντα for home, που είναι πιο γνωστά σε εσάς. Σήμερα θα πούμε για τους λόγους που ξεχωρίζουν στην αγορά, για τον τρόπο χρήσης τους και για τον τρόπο που τα προτείνουμε στους άλλους. Σήμερα αποφάσισα να μοιραστώ μαζί σας κάτι προσωπικό, καθώς η σημερινή πλατφόρμα παίζει ιδιαίτερο ρόλο στη ζωή μου. Πριν 5 χρόνια αγοράσαμε ένα σπίτι μαζί με τον άντρα μου, που έγινε το δικό μας μέρος πάνω στη γη. Προσπαθήσαμε με την καρδιά μας να το κάνουμε όσο πιο όμορφο γίνεται και ήμασταν πάρα πολύ περήφανοι από το αποτέλεσμα. Αλλά αργότερα τα πράγματα άλλαξαν. Πήραμε έναν σκύλο που αγαπάει τις λακκούβες, αποκτήσαμε ένα παιδί, μετά πήραμε και άλλο σκυλάκι και άλλο παιδί και όπως μπορείτε να φανταστείτε, το σπίτι δεν είναι τόσο καθαρό όπως ήταν πριν και όπως το έχουμε σχεδιάσει. Γι' αυτό πραγματικά πιστεύω ότι η οικογένεια μας παραμένει χαρούμενη σε μεγάλο βαθμό χάρη στα προϊόντα for home. Γνωρίζετε πόσα προϊόντα έχει μέσα ο κατάλογος for home? Πόσα προϊόντα μπορεί να χρειαστεί ένα σπίτι για να παραμείνει καθαρό και φρέσκο? Είναι πάνω από 70 προϊόντα στις 12 κατηγορίες. Οπότε, σίγουρα όλα αυτά τα προϊόντα θα καλύψουν όλες τις ανάγκες σας. Ακόμα μία πρόταση για την Auril, γιατί βλέπω ότι έχετε δει το βιβλίο προϊόντων. Αυτό που υπάρχει τώρα στην ιστοσελίδα μας δεν είναι ακριβώς αυτό που θα βρείτε σε 2 εβδομάδες. Θα το κάνουμε στη βάση των βιβλίων που έχουν και άλλες χώρες, δηλαδή το έφτιαξε η FM Group World. Αλλά θα προσθέσουμε και δικές μας πληροφορίες που προέρχονται από πελάτες, από εμπειρία γενικά. Οπότε και θα περιέχει όλα τα προϊόντα που έχουμε στους καταλόγους μας. Εντάξει. Γιατί τα προϊόντα for home είναι διαφορετικά? Για ποιο λόγο είναι πιο ακριβά με μια πρώτη ματιά από άλλα προϊόντα της αγοράς? Γιατί η πλατφόρμα for home είναι η μοναδική που αντιστέκεται στην κρίση. Όταν οι άνθρωποι αρχίζουν να χρησιμοποιούν προϊόντα αυτής της σειράς, δεν σταματούν. Εδώ βλέπετε τους πιο σημαντικούς λόγους.
Είναι σύγχρονα και έξυπνα σχεδιασμένα, δηλαδή δεν περιέχουν χλωρίνη, καθώς στις μέρες μας γνωρίζουμε ότι βλάπτει την υγεία μας και γνωρίζουμε σύγχρονα συστατικά όπως ένεργα ένζημα, επιφανειοδραστικές ουσίες, ξέρουμε πώς να χρησιμοποιούμε οξυγόνο να καθαρίζει με φυσικό τρόπο, με το ίδιο αποτέλεσμα με την χλωρίνη, αλλά χωρίς να βλάπτει την υγεία μας. Νανοτεχνολογία. Θα εξηγήσω αυτό, αλλά εντάξει. Περιέχουν ειδικές ενώσεις για αποτελεσματικό καθαρισμό. 100% ανακυκλώσιμες συσκευασίες, λειτουργικές και πρακτικές συσκευασίες, φτιαγμένες από ανακυκλώσιμα υλικά υψίστης ποιότητας που τους δίνει αξεπέραστη διάρκεια. Χάρη σε αυτήν, προστατεύει αποτελεσματικά από τυχόν διαρροές από το εσωτερικό του μπουκαλιού. Το πρακτικό καπάκι με επιφάνεια ασφάλειας είναι αυτή η μεταλλική μεμβράνη που κλείνει την τρύπα κάθε μπουκαλιού. Εξασφαλίζει τέλεια προστασία ώστε να μην χύνεται το περιεχόμενο. Ασφάλεια. Η FM εφαρμόζει πάντα αυστηρά όλους τους κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάθε μπουκάλι διαθέτει ετικέτα με πλήρη πληροφόρηση για τον καταναλωτή. Τα προϊόντα είναι ασφαλή για το περιβάλλον, καθώς περιέχουν υψίστης ποιότητας υλικά, ειδικά επιλεγμένα συστατικά και τη μικρότερη δυνατή απαραίτητη ποσότητα χημικών ουσιών για να μην προκαλούν ρύπανση. Υψηλή ποιότητα. Αν έχετε δοκιμάσει κάποιο από τα προϊόντα μας, θα γνωρίζετε ότι λατρεύουμε την ποιότητα. Τα προϊόντα for home μυρίζουν όμορφα, χρησιμοποιούνται και εξεπλένονται εύκολα, περιέχουν ενυδατικά συστατικά, αποτελούν μοναδικές συνθέσεις με υψηλή περιεκτικότητα και ειδικό σχεδιασμό, με ισχυρές επιφανειοδραστικές ουσίες, εξασφαλίζοντας τη μέγιστη δυνατή αποτελεσματικότητα με τη μικρότερη δυνατή προσπάθεια και εξοικονόμηση χρημάτων. Αξία υψηλότερη των χρημάτων. Όπως γνωρίζετε, ως εταιρεία προσπαθούμε να πουλάμε τα προϊόντα μας στις χαμηλότερες δυνατές τιμές. Ποτέ δεν χρεώνουμε για την επωνυμία ή για διαφήμιση. Εδώ πληρώνετε την υψηλή ποιότητα του προϊόντος. Γι' αυτό και σας διαβεβαιώνω ότι κάθε μία από τις τιμές μας διαθέτει εξήγηση. Οι πελάτες μας αγοράζουν τα προϊόντα επίσης για υπέροχο άρωμα, που είναι σπάνιο σε τέτοια προϊόντα. Παράδοση απευθείας στο σπίτι τους, γιατί δεν πρέπει να κουβαλάνε τα κιλά από σούπερ μάρκετ, παίρνουν πακέτο απευθείας στο σπίτι τους. Για δυνατότητα αγοράς συμπληρωματικών προϊόντων. Αυτό είναι κάτι που νομίζω οι business partners μας δεν το εκτιμούν πάρα πολύ. Πάντα όταν πουλάτε κάποιο προϊόν, παραδείγματος χάρη υγρό, οτιδήποτε, ας πούμε αρωματικό αυτοκίνητο, πάντα πείτε και για άλλα προϊόντα που έχουμε για το αυτοκίνητο στον πελάτη σας. Γιατί οι πελάτες θα είναι πολύ χαρούμενοι να ξέρουν, να μην ψάχνουν στο κατάλογο μόνοι τους. Μπορούν να μην το σκεφτούν εκείνη τη στιγμή, αλλά όταν θα τους πείτε ότι ξέρεις τι, υπάρχει ακόμα αυτό, μήπως το χρειάζεσαι, πολλές φορές θα πάρουν και έτσι αυξάνονται πωλήσεις σας. Τους αρέσει και η δυνατότητα χρήσης του ίδιου ψεκαστήρα.
τις ίδιας αντλίας πολλές φορές, για την οικολογική συνείδηση είναι πιο μεγάλη με κάθε χρόνο. Τους αρέσει πάρα πολύ λιγότερος χρόνος για καθαρίσμα, ότι κερδίζουν και χρήματα και χρόνο. Στο σεμινάριο που έκανα στην Αθήνα, μία από business partner μας μου είπε ότι εντάξει, τα προϊόντα έχουν ένα πολύ μεγάλο μειονέκτημα, ότι δεν τελειώνουν. Όταν παίρνεις ένα μπουκάλι, το έχεις για πάρα πολύ καιρό. Εγώ πιστεύω ότι είναι πλεονέκτημα. Επιπλέον πλεονέκτημα για τους business partners σίγουρα είναι εντάξει, πόντι από αγορές όλης της ομάδας, δυνατότητα εγγραφής ικανοποιημένων πελάτων στην ομάδα σας και συγκέντρωση επαφών από ικανοποιημένους πελάτες. Για τα σήματα που θα βρείτε, τα σήματα άλλαξαν πριν λίγες μήνες. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει. Από τα πιο σημαντικά είναι αυτά που βλέπετε. Εντάξει, θα βρείτε ότι είναι προϊόν διαβρωτικό. Σε κάθε σπρέι υπάρχει σήμα ότι είναι εύπλεκτο. Πολύ γενικό σήμα προσοχή, μπορεί να σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Γενικά είναι καθαριστικά, οπότε πάντα τα προσέχουμε. Αλλά στα δύο προϊόντα θα βρείτε και αυτό το σήμα. Τοξικό για τους υδρόβιους οργανισμούς. Μπορεί κάποιος να σας ρωτήσει γιατί υπάρχει τέτοιο σήμα στα προϊόντα μας, αφού λέμε ότι πάντα προσέχουμε τα συστατικά και γενικά έχουμε σεβασμό για το περιβάλλον. Αυτό το σήμα θα βρείτε στα αρωματικά ντουλάπας και στο αρωματικό ηλεκτρονικής σκούπας. Και δεν έχουν σχέση με τα συστατικά που περιέχουν αυτά τα προϊόντα, αλλά με την εμφάνισή τους. Δηλαδή, αν θα ρίξετε αυτά τα προϊόντα στη θάλασσα ή θα πάρετε αυτά στη παραλία και μετά η θάλασσα θα τα πάρει, τα ψάρια ή άλλα όντα που ζουν στη θάλασσα μπορούν να τα φάνε. Δηλαδή, είναι το ίδιο πρόβλημα που δημιουργούν οι πλαστικές σακούλες. Γι' αυτό μην παίρνετε τα προϊόντα μαζί σας στη παραλία, μην τα ρίχνετε στη θάλασσα και καλύτερα να μην τα ρίχνετε και στις τουαλέτες. Εντάξει, αλλά ας επιστρέψουμε στην δική μου ιστορία. Η ζωή μου άλλαξε, όπως είπα, και σήμερα θέλω να σας πω για μία από μέρες που επιστρέφω στο σπίτι και δεν τον γνωρίζω. Είναι κάπως έτσι. Συγκεκριμένες ενοχλητικές μυρωδιές, διάφορα χρώματα και σχέδια από λεκέντες, ξεραμένα υπολείμματα και άλλες εκπλήξεις. Υπάρχουν τέτοιες μέρες. Σπάνια ευτυχώς, αλλά ναι, τι κάνω τότε. Το αντιμετωπίζω σαν πρόκληση και αρχίζω με την αναγνώριση. Πού βρίσκομαι. Αυτό πρέπει να είναι το καθιστικό μας, σκέφτηκα. Και εντάξει, θα σας πω την αλήθεια ότι δεν καθαρίζω μόνη μου στο σπίτι. Μου βοηθάει και ο άντρας μου και το παιδί. Οπότε όλες τις δουλειές κάνουμε μαζί. Αλλά όταν βλέπω κάτι τέτοιο και δεν είμαι σίγουρη από πού να αρχίσω, μου βοηθάει πάρα πολύ το καθαριστικό ισχυρής δράσης, power cleaner. Γιατί
δεν είσαστε σίγουροι τι θέλετε να καταπολεμήσετε, τι ακριβώς θέλετε να καθαρίζετε, είναι πάρα πολύ καλό προϊόν. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για να καθαρίσετε τους επίμονους λεκέδες από σκληρές, αδιάβροχες, μη αλκαλικές επιφάνειες, χωρίς προστασία. Επιφάνειες laminate, πλακάκια, τερακότα, λινολέουμ, πέτρινες επιφάνειες, μπαλκόνια, γκαράζ, εργαστήρια κλπ. Περιέχει επιφανειοδραστικές ουσίες, χάρη στις οποίες απομακρύνει γρήγορα και αποτελεσματικά κάθε είδος βρωμιάς. Αφαιρεί και τα λίπη. Δεν αφήνει ίχνη από λεκέδες και είναι απαλό για τις επιφάνειες. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για τον καθαρισμό της ταπετσαρίας του αυτοκίνητου σας ή για πολύ βρώμικα ρούχα δουλειάς. Παραδείγματος χάρη όταν κάποιος δουλεύει στο συνεργείο. Αυτό που δεν λέει στην ετικέτα και είναι μεγάλο λάθος, ότι να μην το βάζετε στο πλυντήριο ρούχων. Μπορείτε να πλένετε τα ρούχα σας με καθαριστικό ισχυρής χρήσης, αλλά μόνο στα χέρια, γιατί δημιουργεί πάρα πολύ αφρό στο πλυντήριο. Μπορείτε να καθαρίσετε με αυτό τις μηχανές, το τζάμι του φούρνου και του τζακιού, τους φράχτες, τα ασανσέρ, πάρα πολλά πράγματα. Απλά να θυμάστε να το αραιώνετε σωστά. Στην περίπτωση πολύ επίμονων λεκέδων μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και χωρίς να το διαλύσετε. Απλά ξεπλύνετε καλά. Γενικά να ακολουθείτε πάντα προσεκτικά τις οδηγίες. Δεν θα επιτύχετε καλύτερο αποτέλεσμα με την πρόσθηκη περισσότερου προϊόντος. Το πλεονέκτημα που πραγματικά μας ξεχωρίζει είναι πάντα το ευχάριστο άρωμα. Εδώ από φρέσκα αμφιροπιού. Οπότε μόλις η γκρίζα τερακότα αποκάλυψε το πραγματικό της χρώμα, τα πλακάκια ανάπνευσαν μετά το καθάρισμα. Ναι, το δωμάτιο ήταν καθαρό. Το μπάνιο είναι άλλη ιστορία. Εδώ χρειαζόμαστε ειδικούς παράγοντες. Στην πρώτη γραμμή βάζουμε το καθαριστικό μπάνιο. Χωρίς κόπο κατάφερα να απομακρύνω το πουρί, τα υπολείμματα σαπουνιού και άλλους λιπαρούς και παράξενους λακέδες. Το ύγκρο περιέχει παράγοντες που χαρίζουν λάμψη, γι' αυτό θα δείτε το μπάνιο σας να ακτινοβολεί σαν καινούριο. Με την μοναδική σύνθεσή του, η βρωμιά και η γλίτσα δεν κάθονται στην επιφάνεια και αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χάρη σε αυτό, το μπάνιο είναι καθαρό για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα και δεν χρειάζεται να τρίβω. Η τζέλ ενάντια στο πουρί και την σκουριά είναι πολύ επίμονο προϊόν, πολύ ισχυρό εργαλείο. Χάρη στη σύνθεση του σε μορφή τζέλ, προσκολάται στην επιφάνεια και δεν ρέει. Αυτό είναι σημαντικό γιατί χρειάζεται περίπου 10-15 λεπτά για να δράσει. Κατάφερα να απομακρύνω συσσωρευμένα υπολείμματα από πουρί και από πλακάκια και θωρακισμένες επιφάνειες. Είναι κρίμα που δεν μπορεί να εφαρμοστεί σε μαρμάρινες και πέτρινες επιφάνειες. Οι επιφάνειες με φόρους δηλαδή, καθώς έχω και από αυτές στο σπίτι. Ευτυχώς έχω και άλλα προϊόντα. Το τζέλ ενάντια στο πουρί και τη σκουριά, όταν χρησιμοποιείται συχνά, αποτρέπει την επαναβαλλωμένη βρωμιά.
Αυτό που είναι σπάνιο στα χαρακτηριστικά του είναι ότι έχει άρωμα από ανθό πορτοκαλιού. Επίσης, έμαθα από τους ειδικούς της FM ότι τέτοια προϊόντα έχουν καλύτερο αποτέλεσμα όταν ξεπλένονται με κρύο νερό. Οι χημικές ενώσεις που περιέχουν δεν εξατμίζονται με αυτόν τον τρόπο. Όλα τα προϊόντα για μπάνιο περιέχουν νανοσωματίδια και θα σας εξηγήσω αμέσως τι σημαίνει αυτό. Εντάξει. Ήρθε η ώρα για το ειδικό καθαριστικό ντουζιέρας. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη για μένα όταν είδα πόσο γρήγορα και αποτελεσματικά εξαφανίστηκαν τα υπολείμματα σαπούνιου και οι λακέτες από σκληρό νερό. Το τζάμι απέκτησε απαλή λάμψη με μια φρέσκια ευωδία. Το καθαριστικό ντουζιέρας δημιουργεί μια μεμβράνη στην επιφάνεια, η οποία αποτρέπει τη συσσόρευση της βρωμιάς και έχει αντιστατικές ιδιότητες που διατηρούν την αγνότητα και τη λάμψη της καθαρής επιφάνειας. Το φαινόμενο που παρατηρείται στα πέταλα των ανθών ποτού είναι η νανοτεχνολογία. Με αυτόν τον τρόπο, τα νανοσωματίδια σιλικόνης που χρησιμοποιούνται στα προϊόντα μας σχηματίζουν μία μεμβράνη πάνω στην καθαρή επιφάνεια, η οποία δεν επιτρέπει την προσκόλληση βρωμιάς και επιπλέον αποφύγει τα σωματίδια της βρωμιάς. Το ολοκληρωμένο αποτέλεσμα των νανοσωματίδιων επιτυγχάνεται μετά από 4-5 επαναλήψεις. Γιατί επειδή τα νανοσωματίδια συνδέονται μεταξύ τους με έξυπνο τρόπο και σχηματίζουν με την καθαρή επιφάνεια το προστατευτικό στρώμα. Θα τα βρείτε στα προϊόντα καθαριστικών τζαμιών και όλα τα προϊόντα για το μπάνιο. Καθαριστικό μπάνιο, καθαριστικό ντουζιέρας, καθαριστικό για τον άρμο. Εντάξει, τι κάνουμε με λεκέδες πάντως. Με την ξεραμένη κέτσαπ, το κόκκινο κρασί, τις λιπαρές σάλτσες, το λάδι, το γρασίδι, το αίμα, τα αυγά και άλλους πολύχρωμους και λιπαρούς λεκέδες πάνω σε πετσέτες, υφάσματα, κουρτίνες, καναπέδες. Εγώ χρησιμοποιώ το πολυκαθαριστικό λεκέδον. Τα σημάδια εξαφανίστηκαν ως διαμαγείας λόγω της υψηλής περιεκτικότητας του σε ένεργα ένζημα. Τα ίχνη από διάφορους λεκέδες απομακρυνόνταν εύκολα ακόμα και στους 30 βαθμούς. Το πολυκαθαριστικό λεκέδον δεν περιέχει χλωρίνη ή φωσφατάσεις για να μην καταστρέφονται τα υφάσματα και να μην ξεβάφουν τα χρώματα στα ρούχα. Μυρίζει υπέροχα, σαν ροδάκινο. Τα υφάσματα αποκτούν απαλότητα και γνωρίζω ότι τα ένζημα θα αποτρέψουν τη συσσόρευση της βρωμιάς κατά το πλύσιμο πάνω στα υφάσματα. Έχει επίσης αντιστατικές ιδιότητες. Είναι χάρη στα πολλά ένζημα που περιέχει, λειτουργεί σε πολλούς είδους λεκέδων. Εντάξει, πάντα όταν βλέπω δαχτυλίες και τα ίχνη από μύτη στα παράθυρα, πιστεύω ότι κάτι συνέβαινε έξω.
αλλά όλα εξαφανίζεται μόλις χρησιμοποιώ το καθαριστικό τζαμιόν. Αυτό είναι το νούμερο 1 στις πωλήσεις σε όλον τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού. Χρειάζεται μόνο μια μικρή ποσότητα υγρού. Είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό μόλις τσεκάσει κανείς και το απλώσει στην καθαρή επιφάνεια. Καμία σχέση με το προηγούμενο υγρό του εμπόριου που χρησιμοποιούσα, που χρειαζόταν μια εντυπωσιακή ποσότητα υγρού μόνο για ένα παράθυρο. Εδώ στη φωτογραφία βλέπετε και την πάνη Delicat. Είναι αγαπημένο προϊόν του άντρα μου. Και πραγματικά κάποια από αυτά τα πάνια έχουν χρόνια. Τα πλένω κανονικά στο πλυντήριο. Μπορείτε να τα πλύνετε στο πλυντήριο μέχρι 60 βαθμούς και παραμένουν πολύ καλές. Βάζετε μόνο λίγο νερό ή δουλεύουν φανταστικά με αυτό το καθαριστικό τζαμιόν και ναι, κάνουν η ζωή μου πιο εύκολη. Η σιλικόνη που περιέχει το καθαριστικό τζαμιόν προκαλεί γλίστριμα, το οποίο καθιστά τον καθαρισμό πιο εύκολο και καθυστερεί την εξάτμισή της. Από την άλλη, τα νανοσωματίδια σιλικόνης προκαλούν αντιστατικό αποτέλεσμα, έτσι ώστε να μην κάθεται σκόνη και τα παράθυρα να είναι καθαρά για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Η βρωμιά απομακρύνεται με ευκολία χάρη στο ινόπνευμα και τις επιφανειοδραστικές ουσίες. Αυτές οι ουσίες είναι κυρίως υπεύθυνες για την απομάκρυνση της βρωμιάς, τους δύσκολους λεκέδες, τα ίχνη κλπ. Η βρωμιά που προσκολάται στα σωματίδια και τις επιφανειοδραστικές ουσίες δεν αφήνει ίχνη στην επιφάνεια, όπως όταν καθαρίζουμε μόνο με νερό. Δυσβιούν και προσελκύουν τα σωματίδια της βρωμιάς. Οι επιφανειοδραστικές ουσίες, όταν συνδυάζονται με τα σωματίδια βρωμιάς, εξεπλένονται με νερό. Χάρη σε αυτή τη διαδικασία, μετά τη χρήση των χημικών ουσιών, οι επιφάνειες είναι πλέον καθαρές. Τα προϊόντα For Home αποτελούν ειδικά σχεδιασμένες συνθέσεις και συνδυασμοί επιφανειοδραστικών ουσιών. Κουζίνα. Δεν μπορώ να φανταστώ καλύτερο σύμμαχο στην κουζίνα από το καθαριστικό κουζίνας μας, που όχι μόνο καθαρίζει, αλλά κυρίως εξαφανίζει τα λίπη. Το καθαριστικό κουζίνας δεν χαράσει τις επιφάνειες και δεν αφήνει σημάδια. Για παράδειγμα, σε ανοξυδότους απορροφητήρες και άλλα, δεν εκδεικνύεται για καθαρισμό λακέδων από ρούχα, αλλά παρά από αυτό είναι αποτελεσματικό σε λιπαρούς ή ακόμα και παλιούς λακέδες. Περιέχει συστατικά αποσκλήρυνσης νερού που αυξάνουν την αποτελεσματικότητά του και επειδή κάνει γαλακτοματοποίηση του λίπους, οι επιφάνειες πρέπει να καθαρίζονται στο τέλος με νερό. Τώρα σκέφτομαι ότι ο φίλος μου, ένας φίλος μου, καθαρίζει με αυτό το υγρό χόρδες της κιθάρας, οπότε μπορείτε να το χρησιμοποιείτε σε πολλά πράγματα. Δυστυχώς δεν εξαφανίζει τον λίπο από σώμα, γιατί οι πελάτες ρωτάνε και γι' αυτό, αλλά η κουζίνα αποκτά κρυσταλλινή καθαριότητα και φρεσκάδα.
μετά τη χρήση του. Τώρα έμεινε μόνο ο φούρνος. Οι επιφάνειες των τυχωμάτων του φούρνου και της χαράς τις ψέκασα με το καθαριστικό τζαμιόν ατζάκι και φούρνο. Αμέσως έδρασε πάνω στους λεκέντες από καμένο λίπη και κάθε είδους υπόλοιμα. Είναι καλό να το αφήσετε αν το τζάμι είναι πάρα πολύ βρώμικο, δηλαδή έχετε καμένο λίπος ή κάποια παλιά βρωμιά. Καλό είναι να το αφήσετε να δράσει για 10 λεπτά. Μετά βάζουμε λίγο νερό, το καθαρίζουμε κανονικά. Το τζάμι από λίπη και καπνό έγινε και πάλι διαφανές. Ο καθαρισμός του ήταν άμεσος και γρήγορος. Η σύνθεση είναι ασφαλής για επιφάνειες, αλλά χρειάζεται ξεύγαλμα. Θυμήθηκα να μην το χρησιμοποιήσω για επιφάνειες από αλουμίνιο. Θα μπορούσα να καταστρέψω τα εξαρτήματα αλουμινίου, επειδή το προϊόν είναι αλκαλικό. Τα προϊόντα αφαίρεσης λιπαρών λεκέντων έχουν αλκαλικό pH. Τα καμένα υπολείμματα από λίπη και άλλες ουσίες, οι οποίες μαζεύονται στα τζάμια του φούρνου, του τζακιού, σε άλλα σημεία, είναι επικίνδυνα γιατί μπορούν να πιάσουν φωτιά. Γενικά, αν δεν είστε σίγουροι αν μπορείτε να χρησιμοποιείτε κάποιο προϊόν σε κάποια καινούρια επιφάνεια που καθαρίζετε, είναι πολύ καλό να δοκιμάσετε πρώτα σε κάποιο μικρό σημείο που δεν φαίνεται πάρα πολύ. Έτσι, για ασφάλεια, για να μην καταστρέψετε κάτι στο σπίτι σας. Πλυντήριο πιάτων. Μέχρι τώρα, μου φαινόταν ότι έπρεπε να είναι καθαρό, μόνο επειδή έβαζα μέσα τις ταμπλέτες για τα πιάτα. Αλλά δεν είναι έτσι. Θα σας πω για τις ταμπλέτες αυτές μετά στο παράδειγμα. Αλλά γενικά αξίζει να τις χρησιμοποιήσετε. Ένα τέτοιο μικρό κουτάκι σας φτάνει για 2 μήνες, γιατί περιέχει 2 ταμπλέτες μέσα. Αλλά το πλυντήριο πιάτων σίγουρα θα δουλεύει περισσότερο. Κάποια φορά, εκείνη την μέρα, αφού έβαλα το πλυντήριο, έπρεπε να πλύνω μόνο του. Τα πιάτα που βρήκα στο μεροχύτη, έπρεπε να πλύνω στα χέρια. Και πιστεύω ότι το καλύτερο προϊόν για αυτή τη δουλειά είναι το ύγρο πιάτων από έλαιο κοκοφίνικα. Με την ακρίβεια το διασκεδάζω κιόλας. Στο νερό, απαλός αφρός και χρηστή εφοδία. Αυτό το ύγρο πιάτων με εξέπληξε με την αποτελεσματικότητά του. Με την αντλία είναι πολύ εύκολο να βάλεις πάντα τη σωστή ποσότητα για να απομακρύνουν τα λίπη, τα κατακάφια και η ρήπη. Χάρη στο υγρό πιάτων, τα χέρια μου έχουν την κατάλληλη φροντίδα, αυτό είναι κάτι φοβερό, από το έλαιο κοκοφίνικα που περιέχει αναζωογόνη, λιένει και προσφέρει απαλότητα στο δέρμα. Η γλυκερίνη και η αλαντολίνη που περιλαμβάνονται στη σύνθεση του έχουν αντιχειραντικές ιδιότητες και ενυδατώνουν τα χέρια.
Για μένα η περιποίηση των χεριών είναι πολύ σημαντική. Επιπλέον, περιέχει πρωτεΐνες γάλακτος που βελτιώνουν την κατάσταση των χεριών. Έχει ουδέτερο pH, δεν ξέρω πώς το λέτε στα ελληνικά, συγγνώμη, ουδέτερο δηλαδή 5,5 και είναι εξίσου σημαντικό ότι δεν περιέχει αλλεργιογόνα. Αυτή η λοσιόν είναι δερματολογικά ελεγμένη και προσφέρει μαζί αποτελεσματική καθαριότητα και φροντίδα. Καθαριστικό για ψυγεία και τους φούρνους είναι σαν δύο προϊόντα μαζί. Όταν άνοιξα το ψυγείο, εκεί είχα να αντιμετωπίσω μια πρόκληση. Γι' αυτό ψέκασα γρήγορα, χωρίς να σκέφτομαι τι είναι μέσα και το καθάρισα. Είναι ασφαλές για τις περισσότερες επιφάνειες, γυαλί, πλαστικό, ανοξίδωτο αστάλι. Χάρη στη σύνθεση του καθαριστικού, βασισμένη στην σύγχρονη τεχνολογία, εξαφανίζει όχι μόνο τη βρωμιά, αλλά και τις οσμές. Λόγω της περιεκτικότητας του σε γλυκόνη, απομακρύνει και την ψήξη. Όπως είδατε, τα προϊόντα έκαναν τη δουλειά τους. Αυτή δεν είναι αληθινή φωτογραφία. Αλλά σοβαρά, πάντα τα προϊόντα ξεπερνάνε τις προσδοκίες μου. Μου έσωσαν πάρα πολλά πράγματα στο σπίτι. Αν θέλεις να έχεις κέρδος από τα προϊόντα for home, ξεκίνησε από τον εαυτό σου και τον δίκτυο σου. Σιγουρευτείτε ότι οι συνεργάτες σας ξέρουν τα προϊόντα, τα ωφέλη των προϊόντων και φυσικά δοκιμάζουν τα προϊόντα στα σπίτια τους. Ο Aldo Parinzi, ο Jasper Stack, κάθε μήνα επιλέγει ένα προϊόν και πραγματοποιεί κάποιους διαγωνισμούς για το δίκτυο του. Για παράδειγμα, αυτόν τον μήνα επικεντρωνόμαστε σε αυτό το προϊόν και πολυπλασιάζει τα ένεργα μέλη του δικτύου του με τους φόντους του προϊόντος που διάλεξε και το αποτέλεσμα είναι το κινητρό του. Γιατί είναι οι πόντοι που μπορεί να έχει λόγω του ότι τα άτομα του δικτύου του χρησιμοποιούν στην καθημερινή του ζωή μόνο ένα προϊόν. Δηλαδή, το προϊόν που έχει δώσει την προσοχή του τον συγκεκριμένο μήνα. Με αυτόν τον τρόπο εκπαιδεύει το δίκτυό του και πάντα έχει λόγο για να του πάρει τηλέφωνο. Είναι γενικά πολύ καλή πρακτική. Πολλές φορές αυτοί που μου γράφουν μετά τα webinars ζητάνε για τα πρακτικά παραδείγματα. Και σήμερα θα ήθελα να σας δείξω μια μέθοδος πώλησης με συζήτηση. Δηλαδή πώς χτίζουμε τη συζήτηση όταν θέλουμε να πουλήσουμε κάτι. Κάθε συζήτηση πρέπει να έχει αυτά τα βήματα. Χτίστε σχέση με τον πελάτη, κάντε μία σύντομη συζήτηση για να βρείτε τις ανάγκες του ή να δημιουργήσετε τις ανάγκες του. Συνδυάστε τα πλεονεκτήματα που προσφέρουν τα προϊόντα μας με την ανάγκη του πελάτη σας. Αντιμετωπίστε αντιρρήσεις, αν υπάρχουν, και
ολοκληρώσει την συναλλαγή. Αλλά πώς δουλεύει αυτό στην πρακτική. Και σας έγραψα ένα παράδειγμα για να δείτε τι εννοούμε με αυτά τα βήματα. Είναι κανονική συζήτηση που κάνουμε κάθε μέρα. Απλά έχει όλα τα βήματα τους οποίους είδατε πριν. Εντάξει, η συζήτηση πάει κάπως έτσι. Αυτή η όμορφη κουζίνα που έχεις. Χτίζουμε την σχέση με τον πελάτη. Ναι, και εμένα μου αρέσει. Παρατήρησα ότι αγόρασες ένα καινούριο πλυντήριο πιάτων. Δεν το έχω ξαναδεί. Ναι, αγόρασα ένα. Και εγώ χρησιμοποιώ πλυντήριο πιάτων και αντιμετώπισα ένα πρόβλημα, αλλά παρατήρησα ότι από τη στιγμή που καθαρίζω το πλυντήριο μου, με τις ταμπλέτες καθαρισμού, δουλεύει πολύ καλύτερα. Δημιουργία ανάγκης. Μα δεν καθαρίζεται από μόνο του, αντιρρήσει. Το ίδιο πίστευα κι εγώ, αλλά συνέβη κάτι εξαιρετικά αειδιαστικό στους σωλήνες, στα φίλτρα και στις γωνίες. Επιπλέον, σκουριά από το σκληρό νερό, δηλαδή δίνουμε απάντηση στην αντίρρηση. Ναι, αναρωτιόμουν για πόσο καιρό θα δουλεύει ακόμα, διότι ήταν ακριβό. Αυτές οι ταμπλέτες με βοήθησαν αρκετά. Τώρα λειτουργεί χωρίς κάποιο πρόβλημα. Και δεν χρειάζεται να αγοράσω καινούριο πλυντήριο. Μιλάς στο πελάτη σου για όφελος του προϊόντος σύμφωνα με τις ανάγκες του. Όχι για τα όλα όφελη του προϊόντος. Προώθεις αυτό το προϊόν, γι' αυτό το λόγο και μου τα λες όλα αυτά. Πάλι αντίρρηση. Είναι αλήθεια, τα προωθώ, αλλά σου μιλάω για αυτά διότι αντιμετώπισα ένα σοβαρό πρόβλημα με το πλυντήριο πιάτων και δεν θα ήθελα και εσύ να κάνεις το ίδιο λάθος. Με γνωρίζεις προσωπικά και ξέρεις ότι όλα τα προϊόντα που σου έχω συστήσει μέχρι τώρα είναι πάρα πολύ καλά. Δίνω απάντηση στην αντίρρηση. Έχεις δίκιο, κανένα προϊόν που μου έχεις συστήσει δεν με απογοήτευσε. Λοιπόν, πόσα κουτιά από αυτό το προϊόν να σου παραγγείλω? Ολοκλήρωση της συναλλαγής. Θέλω να δω αν κάνουν καλή δουλειά. Θα μείνεις πολύ ικανοποιημένη. Το ποσό είναι 5,50 και θα σου τις φέρω τη Δευτέρα. Θα ήθελες ακόμα τις ταμπλέτες για το πλυντήριο των πιάτων και το εκπαμπωτικό πλυντήριο πιάτων, εάν φυσικά είναι έτοιμα να τελειώσουν. Μπορώ να σε παραγγείλω και αυτά. Συστήνω προϊόντα ίδιας κατηγορίας. Αυτό το τελευταίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συγγνώμη, δεν σας έδειξα το τελευταίο κομμάτι. Αλλά εντάξει, αυτή είναι η συζήτηση. Αλλά όλα αυτά τα προϊόντα πουλούνται από μόνα τους αν κάποιος το δοκιμάσει. Γι' αυτό καθαρίστε κάτι. Μπορείτε να μιλάτε για τα προϊόντα για αρκετές ώρες ή να καθαρίσετε κάτι μπροστά στα μάτια του πελάτη σας. Πηγαίνετε έξω και καθαρίστε μία ζάντα ή χρησιμοποιήστε την πάστα καθαρισμού μέταλλων για να καθαρίσετε κάποια μαχαιροπυρούνια. Θυμηθείτε την παρουσίαση 5-10-15. Μπορείτε να την χρησιμοποιήσετε στο σπίτι της οικογένειας σας ή των φίλων σας. Δώστε καταλόγους χορχών με συγκεκριμένες επιλογές προϊόντων ανά πελάτη.
Και πείτε ότι θα τους επισκεφτείτε σε 3-4 μέρες. Συνδέστε προϊόντα ίδιας κατηγορίας. Είναι επαγγελματικό και οι πελάτες σας σίγουρα θα χαρούν, διότι δεν θα χρειαστεί να διαβάσουν τον κατάλογο ή να ψάξουν κάπου αλλού να τα βρουν. Για παράδειγμα, αυτό που είδαμε με τις ταμπλέτες. Προτείνετε τα προϊόντα σε κάποια τυχαία περίπτωση. Για παράδειγμα, έχεις ένα λεκέ πάνω στη ζακέτα σου και ξέρεις τι, πρόσφατα ανακάλυψα ένα φανταστικό πολυκαθαριστικό λεκέντο της FM Group. Έχεις ακούσει αυτήν την εταιρεία? Είναι υπέροχο. Αφαιρεί ακόμα και τους δύσκολους λεκέντες από κόκκινο κρασί και αίμα. Δανείστε προϊόντα και ζητήστε εντυπώσεις και σχόλια. Σίγουρα αυτοί που θα τα δοκιμάσουν θα αγοράσουν και από εσάς. Ετοιμάστε παρουσιάσεις με τα προϊόντα for home και μην ξεχάσετε να πληροφορείτε τους πελάτες σας πώς να χρησιμοποιούν τα προϊόντα και να δώσουν προσοχή στις πληροφορίες που αναγράφει η ετικέτα. Εντάξει, αυτά από μένα για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μου σήμερα, Παρασκευή βράδυ, και σας εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις? Εντάξει, οπότε σας χαιρετάω. Καλό Σαββατοκύριακο.